Σαν σήμερα. 12 Δεκεμβρίου 1828. Το πρωτόκολλο του Πόρου. Η πρώτη αναγνώριση της πολιτικής ύπαρξης του ελληνικού κράτους από τη Μεγάλη Βρετανία, τη Γαλλία και τη Ρωσία. Ήδη από το καλοκαίρι του 1827 οι μεγάλες δυνάμεις είχαν αποφασίσει την ίδρυση ενός νέου ελληνικού κράτους. Οι αποφάσεις τους αυτές διατυπώθηκαν στη Συνθήκη του Λονδίνου, η οποία κοινοποιήθηκε στην Υψηλή Πύλη. Σύμφωνα με τους όρους της, οι Έλληνες θα είχαν το δικαίωμα να ορίζουν την κυβέρνησή τους, της οποίας η σύνθεση θα επικυρωνόταν από την Υψηλή Πύλη. Το νέο ελληνικό κράτος θα ήταν φόρου υποτελές στον Σουλτάνο και θα δινόταν αποζημίωση για τις τουρκικές ιδιοκτησίες που θα εγκαταλείπονταν επί της εδαφικής επικράτειας του νέου κράτους. Ωστόσο τα σύνορα του νέου αυτού κράτους δεν προσδιορίζονταν. Όσον αφορά τις ίδιες τις μεγάλες δυνάμεις, αυτές δεσμεύονταν να μην εκμεταλλευτούν μεμονωμένα την επιρροή τους επί του νέου κράτους, εγγυόμενες ταυτόχρονα την εφαρμογή των όρων της συνθήκης. Ο Σουλτάνος κόφευσε στις επιταγές των Ευρωπαίων και έπραξε ουδέν. Τον Οκτώβριο έλαβε χώρα η ιστορική ναυμαχία στον Αβαρίνο, στην οποία καταστράφηκε ο στόλος του Ιμπραήμ. Ακολούθως, στις 12 Δεκεμβρίου του 1827 οι μεγάλες δυνάμεις υπέγραψαν ένα πρωτόκολλο προειδοποιώντας τον Σουλτάνο ότι αυτές ήταν διατεθειμένες να εμπλακούν και σε χερσαίες στρατιωτικές επιχειρήσεις στην Πελοπόννησο υπό την ηγεσία της Γαλλίας. Ο Σουλτάνος δεν έμεινε με σταυρωμένα τα χέρια. 10 ημέρες αργότερα έβγαλε μία πολεμική διακήρυξη, καλώντας όλους τους μουσουλμάνους να σταθούν στο πλάι του. Μεταξύ άλλων, ανέφερε το εξής: εάν υποχωρήσουμε στις απαιτήσεις των δυνάμεων, οι Αίγυπτοι θα γίνουν κυρίαρχοι όλων των περιοχών της Ευρώπης και της Ασίας που κατοικούνται από Έλληνες. Οι Ραγιάδες θα πάρουν τη θέση των μουσουλμάνων. Δεν είναι ένας διακρατικός πόλεμος για την επέκταση των συνόρων. Είναι πόλεμος θρησκευτικός. Ακριβώς έναν χρόνο μετά από το πρωτόκολλο του Λονδίνου, σαν σήμερα πριν από 195 χρόνια, οι πρέσβεις των μεγάλων δυνάμεων συναντήθηκαν στον Πόρο και υπόγραψαν το ομώνυμο πρωτόκολλο. Τότε τέθηκε το πλαίσιο για τη διενέργεια μιας διάσκεψης, όπου θα προσδιορίζονταν τα σύνορα και η δομή του νέου ελληνικού κράτους. Σύμφωνα με αυτό, το νέο ελληνικό κράτος έπρεπε να έχει διευρυμένα και ασφαλή σύνορα, τα οποία στην ξηρά θα έφθαναν μέχρι τον Όλυμπο και στην νησιωτική χώρα θα περιλαμβάνονταν οι Κυκλάδες και η Εύβοια. Όσον αφορά το πολίτευμα του νέου κράτους, προτινόταν η δημιουργία μιας ημικυρίαρχης κληρονομικής ηγεμονίας υπό την έγκριση του Σουλτάνου. Οι προτάσεις που υιοθετήθηκαν ήταν της ρωσικής πλευράς, που είχε εκπονήσει ο Ιωάννης Καποδίστριας. Ωστόσο στις επόμενες διαπραγματεύσεις επικράτησαν οι βρετανικές απόψεις, περιορίζοντας τα εδαφικά όρια του νεοελληνικού κράτους μέχρι τη στερεά.